Εγώ νομίζω πως με είχατε ξεχάσει. Θα σας ξεχάσω μόνο όταν βρω το δολοφόνο. Πώς πάει η μοναξιά? Βοηθώ τον εαυτό μου να συνηθίσει με λίγο ποτό. Εσείς πώς πάτε? Ανακρίναμε όλο τον υπόκοσμο της Αθήνας. Τίποτα? Τίποτα. Τι άλλο βάζει ο νους σας? Ο νους μου βάζει το κάθε τι. Και να σας πω την αλήθεια. Παρακαλώ. Και εσάς ακόμα σας θεώρησα ύποπτο. Αυτό πάει πολύ, δεν νομίζετε? Όχι και τόσο. Και να σας πω για ποιο λόγο. Πόσο χρόνο ήταν η γυναίκα σας? 42. Τόσο ήταν ή τόσο έλεγε? Έλεγε 36. Και εσείς? Εγώ τι? Πόσο χρόνο είστε? Τι σημασία έχει αυτό? Απαντήστε μου. 31. Αυτό όμως τι αποδεικνύει? Μόνο το τίποτα. Είστε όμως νέος και εκείνη ήταν σχεδόν ξεφλυμμένη. Αυτό είναι λίγο... Λίγο. Ας πούμε περίεργο. Έπειτα ήσασταν φτωχός και εκείνη πολύ πλούσια. Αυτό δεν με εμπόδισε να την αγαπάω. Μπορεί γι' αυτό ακριβώς να την αγαπούσατε. Κύριε Παστινόμε, έχω την εντύπωση ότι δεν με συμπαθάτε πολύ. Δεν συμπαθώ ποτέ τους νέους άντρες που αγαπάνε ηλικιωμένες και πλούσιες γυναίκες. Πιστεύετε λοιπόν ότι εγώ σκότωσα τη Τζούλια? Δεν έχει σημασία τι πιστεύω εγώ. Σημασία έχει ότι όλα τα γεγονότα αποδεικνύουν πως δεν τη σκοτώσατε. Ώστε κάνατε έρευνες? Φυσικά. Το καρσόνι του τρένου κατέθεσε πως όλη την